Την καλησπέρα μου αγαπητοί τηλεθεατές. Πριν μπω στο θέμα της σημερινής εκπομπής, το οποίο βλέπετε όλοι στις οθόνες σας ποιο είναι και πόσο σοβαρό είναι, και ακριβώς αυτή είναι και η ερώτηση της σημερινής δημοσκόπησης που έχω βάλει στο κανάλι και σας παρακαλώ να ψηφίσετε όσοι από εσάς θα συνδεθείτε, θα ήθελα να πω κάτι. Πρέπει τελικά τα λεφτά να είναι πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Δεν ξέρω πόσα είναι. Πρέπει όμως να είναι πάρα πολλά. Φυσικά, ξεκάθαρα εννοώ την απληστία που παρουσιάζει ο δυτικός πολιτισμός έναντι σε οποιαδήποτε πλούτο-παραγωγική πηγή έχει η Μέση Ανατολή, η Αφρική και κατ' επέκταση η Ασία, και είναι τρομερό ότι χώρες όπως ο Καναδάς, η Αυστραλία, έτσι, η Αμερική και μερικές χώρες της Ευρώπης κάνουν ό,τι περνάει από το χέρι τους για να ληστέψουν με τον πιο απίστευτο τρόπο τις οικονομίες αυτών των χωρών. Εν πάση περιπτώσει, ήθελα να κάνω αυτή τη μικρή εισαγωγή γιατί πραγματικά με ενοχλεί απίστευτα πλέον όλο αυτό το σκηνικό που παρατηρώ στον πλανήτη. Πριν βγει το 23, είχα κάνει 3 βίντεο. 3. Ένα στις 15 Δεκεμβρίου. Το έχουν δει περίπου 25.000 άτομα και μπράβο σας. Ότι έρχεται παγκόσμιο τρακούνημα. Και άλλα 2 ότι η Δύση ετοιμάζει οπωσδήποτε εισβολή σε χώρα της Ασίας και ξέρουμε όλοι ποια χώρα είναι αυτή. Εννοείται πως είναι η Ιεμένη. Και επίσης ότι οι αλγόριθμοι κάνουν τα πάντα για να μην παίξουν τα βίντεο αυτά στις οθόνες του κόσμου της Δύσης. Και μάλιστα είχα προωθήσει εγώ ένα βίντεο, το έδανε πάρα πολλοί φίλοι. Και τι έγινε, ο αλγόριθμος αποφάσισε ότι αν βάζεις κεφαλαία, λέει, π.χ. στη λέξη λουλούδια, αν βάζεις κεφαλαία, απαγορεύεται να προωθηθεί αυτό το περιεχόμενο. Φυσικά όλα αυτά είναι μούφες και ξέρουμε όλοι ποιος ήταν ο πραγματικός λόγος για τον οποίο δεν ήθελαν οι αλγόριθμοι τα βίντεο αυτά να παίξουν σε περισσότερα μάτια, γιατί πάρα πολλοί κόσμος έχει αντιληφθεί πλέον ότι οι δυτικοί μάλλον θα εισβάλλουν όχι μόνο σε 1, αλλά και σε 2 και σε 3 και σε 4 χώρες της Ασίας, και είδαμε ότι μέσα σε μία μόνο ημέρα χρειάστηκε το Αζερμπαϊτζάν για να εξαφανίσει το αυτόνομο κράτος του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Πόσο εντυπωσιακό είναι αυτό το πράγμα. Για ποιο λόγο έγινε αυτό, πιστεύετε? Ξεκάθαρα. Για να εξυπηρετηθεί, εννοείται, το Ισραήλ. Γιατί ποιος στέλνει στο Ισραήλ αέριο και πετρέλαιο? Το Αζερμπαϊτζάν και το Καζακστάν. Και ποιος έκανε, πιστεύετε, τα στραβά μάτια σε όλο αυτό το σκηνικό? Δυστυχώς η Ρωσία. Και δεν ξέρουμε για ποιο λόγο συνέβη αυτό το πράγμα. Μία απάντηση είναι φυσικά ότι είναι πάρα πολύ απασχολημένη με τον πόλεμο στην Ουκρανία και ότι δεν μπορούσε να στρέψει τα πυρά της στο Αζερμπαϊτζάν. Άκρος εντυπωσιακό. Κρατήστε λοιπόν και αυτή την πληροφορία. Τώρα, να σας πω να κάνετε εγγραφή όσοι από εσάς παρακολουθείτε επικαιρότητα, η οποία στο δικό μου το κανάλι είναι απλή, λιτή, κατανοητή, to the point και δεν χάνω σχεδόν καμία απολύτως πληροφορία. Επίσης να σας πω, όσοι έχετε κάνει ήδη εγγραφή, να κάνετε like και share αυτό το βίντεο, εντάξει, να το μοιραστείτε δηλαδή με φίλους σας, με κόσμο που εσείς ξέρετε και πιστεύεστε, και να απαντήσετε αν θέλετε στην σημερινή δημοσκόπηση με άριστα λοιπόν το 10 πόσο γα είναι η δυτική. Θα σας πω ότι μέχρι στιγμής έχουν ψηφίσει 79 άτομα, τώρα 80 και συνεχώς ανεβαίνει, και το 89%, μαντέψτε για ποιο λόγο, το 89% όσων μπήκαν και ψήφισαν, ψηφίζουν 10 με τόνο. Υπάρχει ένα 10% που ψηφίζει 7-9%, 7-9 δηλαδή, 7-9, και μόλις 1-3 το 1%, δηλαδή ένας άνθρωπος έχει απαντήσει μόλις το κουμπί. Ένας. Εντάξει. Όλοι οι υπόλοιποι προφανώς και καταλαβαίνουν για ποιον λόγο
οι ηγέτες της Δύσης είναι τόσο αναξιόπιστοι και φυσικά δεν χαίρουν καθόλου μα καθόλου του σεβασμού των πολιτών τους. Τώρα, πάμε να δούμε τι έγινε στο Ιράν, γιατί αυτή ακριβώς είναι και η είδηση της ημέρας. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια ανάλυση, πάντα αντικειμενικά και ανεξάρτητα, να δούμε τελικά τι παίχτηκε εκεί πέρα, γιατί είχαμε εκατόμβη νεκρών. Και λόγω της εκατόμβης αυτής, που κάποιος μπορεί να πει και τι έγινε, ναι, αλλά μιλάμε για 100 ανθρώπους και βάλε, οι οποίοι δολοφονήθηκαν. Και αυτά συνήθως εγώ τα παίρνω πάρα πολύ έτσι από καρδιάς. Πάμε να δούμε. Διαβάζω, παιδιά, ρεπορτάζ και φυσικά θα σταματάω και θα κάνουμε ανάλυση να δούμε τι ακριβώς έχει συμβεί και ποιοι μπορεί να κρύβονται από πίσω. Καμία οργάνωση ή κράτος μέχρι στιγμής δεν έχει αναλάβει την ευθύνη για την διπλή έκρηξη στο Ιράν, που είχε ως αποτέλεσμα να δολοφονηθούν απάνθρωπα, πάνω από 100 άτομα. Τα ίδια ακριβώς χτυπήματα συνέβαιναν και κατά τη διάρκεια της αμερικανικής κατοχής στο Ιράκ από το 2001 και μετά. Ήδη θα πρέπει δυστυχώς να βάλω μία άνω τελεία και να σας πω κάτι το οποίο τουλάχιστον εγώ σαν πιο παλιός το θυμάμαι, και είναι το εξής. Ήδη από τότε, 2001, 2, 3 και το καθεξής και μετά στο Ιράκ, οι Αμερικανοί συνεχώς λέγανε στον κόσμο ότι τις διάφορες βομβιστικές επιθέσεις τις έκαναν είτε οι Σουνίτες στους Σιήτες είτε το αντίστροφο. Και θέλανε φυσικά ο κόσμος αυτό να το πιστέψει και να το χάψει. Δηλαδή, δεν είχαν άλλη δουλειά οι άνθρωποι, και ακριβώς αυτό θα πω και για το Ιράν σε λιγάκι. Δεν είχαν άλλη δουλειά οι άνθρωποι, δεν είχαν άλλα προβλήματα να λύσουν, όπως π.χ. κοινός αμερικανικός εχθρός πρώτων πυλών και εντός των πυλών. Εντάξει, θα ασχολούνταν τώρα με θρησκευτικά ζητήματα εν μέσω πολέμου. Αυτό πραγματικά πιστεύω ότι με ξεπερνάει. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Η επίθεση έλαβε χώρα, όπως ξέρετε όλοι, την επομένη της δολοφονίας του Σαλέχ Αλ-Αρούρι. Όσοι από εσάς δεν έχετε παρακολουθήσει την εκπομπή για την δολοφονία του Σαλέχ Αλ-Αρούρι, υπάρχει στην επικαιρότητα του καναλιού, σε λιβανέζικο έδαφος, στη Βηρητό, προκαλώντας σοκ στο Ιράν. Επαναλαμβάνω, τον Σαλέχ Αλ-Αρούρι τον δολοφόνησαν σε λιβανέζικο έδαφος, στη Βηρητό, προκαλώντας σοκ στο Ιράν, και αυτή η επίθεση έλαβε χώρα με drone. Το ημιεπίσημο πρακτορείο Noor News ανέφερε ότι πολλές φιάλες υγραερίου εξεράγησαν στον δρόμο που οδηγεί στο νεκροταφείο. Οι Ιρανικές αρχές κάνουν λόγο για επίθεση με τηλεκατευθυνόμενο drone των ΗΠΑ. Η δικιά μου λοιπόν η γνώμη και αυτό που καταλαβαίνω συμπερασματικά είναι ότι κατά 99% χρησιμοποιήθηκαν διάφορες φιάλες υγραερίου, τις οποίες κάποιοι τις τοποθέτησαν επίτηδες σε συγκεκριμένα σημεία και μετά στοχευμένα χρησιμοποιώντας διάφορα drones έπληξαν αυτές τις φιάλες υγραερίου, οι οποίες στη συνέχεια φυσικά εξεράγησαν και δημιούργησαν αυτήν την εκατόμβη νεκρών στο Ιράν. Και συνεχίζω, η κρατική τηλεόραση έκανε λόγο για μια πρώτη και μετά για μια δεύτερη έκρηξη κοντά σε κημητήριο, όπου πραγματοποιείται τελετή για την επέτειο της δολοφονίας του ανώτατου στρατιωτικού διοικητή της χώρας Κασέμ Σουλεϊμανί, σε επίθεση που έγινε με drone τον ΗΠΑ, πάλι με drone, το 2020, σε περίοδο ειρήνης. Προσέξτε, γιατί δεν είμαστε χαζοί, πάλι σε περίοδο ειρήνης. Αυτά οι αγαπούλιδες οι δυτικοί, για να μπορούν να αγοράζουν για τα παιδάκια τους, έτσι, λαμπάκια και χριστουγεννιάτικα δεντράκια, και για να πηγαίνουν στις πλατείες και να καίνε, τέλος πάντων, να μην το πω τώρα, εντάξει, τα δεντράκια τους, και για να τις βάζουν τα δωράκια για Αγιοβασίλειδες κάτω από τα δεντράκια τους και για να μην τα χαλάσουν κανένα χατηράκι, βλέπουμε τι προκαλούν συνεχώς σε όλον τον κόσμο, και είναι απίστευτο ότι δεν λογαριάζουν καθόλου αυτές τις ανθρώπινες υπάρξεις. Αν θα μπορούσαν, είμαι σίγουρος, αν θα μπορούσαν, θα τους εξαφάνιζαν όλους από το χάρτη. Όλους. Έτσι. Μια παρένθεση. Επαναλαμβάνω λοιπόν ότι ο Κάσεμ Σουλεϊμάνι δολοφονήθηκε σε επίθεση που έγινε με drone από την Αμερική το 2020 σε περίοδο ειρήνης. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό, ότι έγινε σε περίοδο ειρήνης. Τους κούνησε κανείς το δάχτυλο,
Τους πείραξε κανείς? Τους επέβαλε κυρώσεις? Όχι. Όπως σε περίοδο ειρήνης έγινε και η εκτέλεση από το Ισραήλ του κορυφαίου πυρηνικού φυσικού επιστήμονα του Ιράν πριν λίγα χρόνια. Το έχω κάνει επίσης εκπομπή στο κανάλι. Όσοι θέλετε να πάτε να δείτε πώς ξεκίνησε ο πόλεμος, ο νέος σύγχρονος πόλεμος ανάμεσα στο Ιράν και το Ισραήλ. Τους χαρακτήρισε λοιπόν όλους αυτούς κανείς ως τρομοκράτες? Όχι φυσικά. Επαναλαμβάνω, τους χαρακτήρισε όλους αυτούς κανείς ως τρομοκράτες? Όπως χαρακτηρίζουν τόσα χρόνια τη Χαμάς και τη Χεσμολάχ. Γιατί με την ίδια λογική, όταν κάποιος δηλαδή μάχεται, υποτίθεται, για την απελευθέρωση της χώρας του, και εδώ μπαίνουν δύο ερωτηματικά. Δηλαδή, οι Παλαιστίνοι και οι Κούρδοι είναι τόσο μεγάλο αγκάθι, πιστεύετε, για τους Δυτικούς? Ναι, είναι. Οι Παλαιστίνοι και οι Κούρδοι, αν είχαν κράτος επίσημα αναγνωρισμένο, ωραία, με στρατό, με πολιτικούς, με διπλωμάτες, με τα πάντα, οι Δυτικοί θα είχαν πολύ μεγάλο πρόβλημα. Όχι ότι ήδη δεν έχουν, που μπήκανε 5+5 στους BRICS, ήδη έχουν πρόβλημα. Αλλά θα είχαν ακόμα πιο μεγάλο πρόβλημα, γιατί θα είχε θέμα η Τουρκία, που είναι φιλαράκι τους, ωραία. Θα είχε θέμα η Σαουδική Αραβία, που ενίοτε είναι φιλαράκι τους, πότε μαζί τους, πότε με την Ασία. Θα είχε θέμα το Μπαχρέιν, το Κατάρ, τα Εμιράτα, χώρες δορυφόροι δηλαδή της Αμερικής, οι οποίοι πότε είναι μαζί τους, πότε πηγαίνουν με την Ασία. Εντάξει, όλοι αυτοί θα είχαν πρόβλημα. Εντάξει, μια παρένθεση για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Αυτοί λοιπόν όλοι, όταν κάνουν επιθέσεις, δεν τους χαρακτηρίζει κανένας ως τρομοκράτες. Εντάξει, κανένας. Συνεχίζουμε. Ο Κάσεμ Σουλεϊμάνι σκοτώθηκε, όπως έλεγα πριν λίγο, τον Ιανουάριο του 2020 σε ηλικία 62 ετών, στη διάρκεια επίθεσης με ντρόουν στο Ιράκ αυτή τη φορά. Προσέξτε, στο Ιράκ. Για ποιο λόγο το λέω? Θα δούμε σε λίγο. Ήταν πρόσωπο κλειδί του Ιρανικού καθεστώτος και από τα πιο δημοφιλή δημόσια πρόσωπα στην χώρα του Ιράν. Τώρα, από τις εκρήξεις που έγιναν, επαναλαμβάνω, σκοτώθηκαν 103 άνθρωποι και 141 τραυματίστηκαν, με κάποιους να ανεβάζουν το νούμερο των τραυματιών στους 170. Η κρατική τηλεόραση έδειξε διασώστες της Ερυθράς Ημισελήνου να φροντίζουν τραυματίες εκεί όπου εκατοντάδες Ιρανοί είχαν συγκεντρωθεί για την επέτειο του θανάτου του Σουλεϊμανί. Το πρακτορείο ειδήσεων SNN από την πλευρά του ανέφερε ότι ο κόσμος έτρεχε πανικόβλητος, ενώ ασθενοφόρα έσπευσαν στο σημείο των εκρήξεων, σύμφωνα με ρεπορτάζ του lifo.gr, ενώ την Δευτέρα σε μια αεροπορική επιδρομή, άλλο πάλι αυτό, σκοτώθηκε πάλι ανώτερος διοικητής των φρουρών της Επανάστασης του Ιράν στη Συρία αυτή τη φορά, επίσης από Ισραηλινά πυρά. Εντάξει, το έχουμε, άρα έχουμε και λέμε Συρία, Παλαιστίνη, Λίβανος και Ιράκ. 4 χώρες από τις οποίες συνεχώς και ασταμάτητα συνεχώς και ασταμάτητα γίνονται διάφορες επιδρομές και διάφορες δολοφονίες από το λόμπι των Ισραηλινο-Αμερικανών. Τι έχετε να πείτε για όλα αυτά? Δεν σας ξεπερνάει, όπως με ξεπερνάει και εμένα, το θράσος που έχουν οι Δυτικοί? Δεν είναι μια χώρα και δεν είναι καταρχάς όλες αυτές οι χώρες σε εμπόλεμη κατάσταση. Και το κυριότερο απ' όλα, η Γάζα δεν έχει ούτε ένα τάγκς. Έτσι, να πούμε η Παλαιστίνη δεν έχει ούτε ένα τάγκς. Δεν έχει καν οργανωμένο στρατό. Καν. Είναι οι περισσότεροι άνθρωποι είναι άμαχος πληθυσμός. Αν το χωράει αυτό ο νους σας. Επαναλαμβάνω, Παλαιστίνη, Συρία, Ιράκ. Και φυσικά και το Κουρδιστάν είναι μέσα και το Ιράν είναι μέσα. Οπότε όλους αυτούς τους βομβαρδίζουν συνεχώς, και εκτός του ότι τους βομβαρδίζουν συνεχώς, εκτός λοιπόν του ότι συνεχώς τους βομβαρδίζουν και δεν τους αφήνουν σε χλωροκλαρί, έχουμε και ασταμάτητες δολοφονίες κατά
πολύ ισχυρών προσώπων. Δεν σ' αρέσει κάποιος, στέλνεις από πάνω του ένα drone, τον καθαρίζεις και τελείωσες. Και κάθονται όλοι σούζα. Δεν σου λέει κανένας τίποτα. Αυτό που με τρελαίνει απίστευτα, σαν Γιάννη, απίστευτα, σε όλη αυτή την κατάσταση, και είμαι σίγουρος ότι και εσείς σκέφτεστε και αισθάνεστε ακριβώς το ίδιο πράγμα με μένα, γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά το κοινό μου, είναι ότι κανένας από την Ασία δεν λέει να τελειώσει αυτό το πράγμα. Πώς θα τελειώσει? Μόνο αν οι Ασιάτες ενωθούν. Θα μου πεις, είναι καλό αυτό? Γιατί αυτό που συμβαίνει τώρα είναι δηλαδή πιο καλό? Κάποια στιγμή δεν πρέπει να επανέλθει η ισορροπία στο παγκόσμιο γίγνεσθε? Είτε λοιπόν το θέλουμε είτε όχι, θα πρέπει να αναδυθεί μία νέα δύναμη από κάπου. Δεν γίνεται διαφορετικά. Δεν γίνεται. Θα πρέπει να αναδυθεί μία νέα υπερδύναμη με νέες τεχνολογίες, η οποία θα εξισορροπήσει τον πλανήτη. Γιατί αυτή τη στιγμή βλέπουμε ξεκάθαρα ότι η Ρωσία δεν μπορεί να αναλάβει τελικά αυτόν τον ρόλο. Είναι πάρα πολλά τα μέτωπα στα οποία η Ρωσία είναι απασχολημένη. Πάρα πολλά, δεν προλαβαίνουν στην ουσία. Οπότε παρατηρούμε ότι οι Κινέζοι, οι Ινδοί, το Ιράν, χώρες οι οποίες θα μπορούσαν να κάνουν παραπάνω, το Ιράν είναι ήδη απασχολημένο όπως και η Ρωσία, δεν κάνουν. Δεν κάνουν οι Σαουδάραβες, δεν κάνουν οι Κινέζοι και δεν κάνουν και οι Ινδοί. Και φυσικά, για ποιο λόγο αυτοί οι τρεις δεν κάνουνε? Για ποιο λόγο? Γιατί πάρα πολύ απλά είναι τίγκα απασχολημένοι στο εμπόριο με τους Δυτικούς. Όσο είναι απασχολημένοι στο εμπόριο με την Δύση, δεν πρόκειται να δημιουργήσουν ένοπλο αγώνα. Γι' αυτό και έχω πει πάρα πολλές φορές από αυτό το κανάλι ότι η μόνη χώρα που παραδέχομαι με άριστα το 10 αυτή τη φορά για καλό της είναι η Ιεμένη. Να πω και το Αφγανιστάν, να πω και το Ιράκ. Ναι. Αυτές είναι οι χώρες που παραδέχομαι. Όλοι οι υπόλοιποι είναι κλάφτα. Συνεχίζουμε. Αναλυτές εκτιμούν ότι η βομβιστική επίθεση εναντίον του Ιράν είχε ένα επίπεδο, λέει, πολυπλοκότητας, αλλά δεν φαίνεται να βρίσκεται εκτός των δυνατοτήτων πολλών οργανώσεων που δραστηριοποιούνται στο εσωτερικό της χώρας, σύμφωνα με το News 247. Δηλαδή, δυτικοί αναλυτές προσπαθούν να υποστηρίξουν ότι οι βομβιστικές επιθέσεις έγιναν από το εσωτερικό του Ιράν, είτε από διάφορα θρησκευτικά σουνιτικά κανάλια, οι αντίπαλοι των Σιητών, λες και οι Σουνίτες δεν έχουν να κάνουν κάποια καλύτερη δουλειά, ή και αντίπεινα για τον θάνατο της Μάχσα Αμινή που την σκότωσε η αστυνομία των Ηθών το 2022. Αν ήταν έτσι, θα στοχοποιούσαν κάποιο τζαμί ή τέμενος. Είναι το δικό μου προσωπικό σχόλιο. Δεν θα το έκαναν αυτό σε μνημόσυνο. Δεν ταιριάζει καν με την Ισλαμική ιδεολογία και δεοντολογία. Τώρα, επειδή κάποιοι μάλιστα εικάζουν ότι έχει γίνει, λέει, από τον ISIS αυτό και έχει αναλάβει την ευθύνη, εγώ δεν χάφτω τέτοιες μπουρδες. Δεν είμαι κορόιδο. Δεν υπάρχει ισχυρός πυλώνας του ISIS στο Ιράν. Δεν υπάρχει. Αν υπήρχε, το Ιράν θα τους είχε καταπιεί, θα τους είχε αφανίσει από το χάρτη. Τώρα, να υπάρχουν τόσο κρυφές ομάδες? Όχι. 100% είναι δυτικοί πράκτορες. Ή αφήνω ένα ενδεχόμενο να είναι Ιρανοί διπλοί πράκτορες, διπλοί που σημαίνει και Ιρανοί και Αμερικανοί, οι οποίοι ανέλαβαν να ολοκληρώσουν αυτό το έργο με την βομβιστική επίθεση. Τώρα, πάμε να δούμε τι δήλωσαν οι Αμερικανοί. Λένε οι Αμερικανοί, ακούστε τώρα η κλασική Αμερικανιά. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν εμπλέκονται με κανέναν τρόπο, με κανέναν όμως, στις εκρήξεις στο Ιράν την Τετάρτη και δεν έχουν κανένα λόγο να πιστεύουν ότι το Ισραήλ είχε συμμετοχή, δήλωσε ο εκπρόσωπος του State Department Matthew Miller σε συνέντευξη τύπου. Καταρχάς, Matthew Miller, γιατί απαντάς
για λογαριασμό του Ισραήλ. Ένα αυτό. Γιατί δεν απαντάς μόνο για λογαριασμό της Αμερικής? Γιατί ξεκάθαρα θέλεις να δείξεις ότι είσαστε ένα και το αυτό. Έτσι. Αυτό δείχνει ο εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου. Προφανώς. Πάμε παρακάτω. Ευρωπαϊκή Ένωση. Από την πλευρά της, η Ευρωπαϊκή Ένωση ζήτησε να προσαχθούν σίγουρα στη δικαιοσύνη οι υπεύθυνοι πίσω από τις εκρήξεις. Δήλωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση καταδικάζει με τον πιο έντονο τρόπο τις βομβιστικές επιθέσεις στην πόλη Κερμάν στο Ιράν. Εκφράζει την αλληλεγγύη της στον Ιρανικό λαό. Πάλι καλά που δεν είπαν Ιρακινό και δεν τον μπέρδεψαν όπως τον Biden πριν χρόνια. Αυτή η τρομοκρατική ενέργεια έχει προκαλέσει έναν σοκαριστικό αριθμό θανάτων. Άντε. Δήλωσε εκπρόσωπος της Ένωσης για να συμπληρώσει. Η σκέψη μας τώρα, τι να σε πω, έχετε πεθάνει από τη σκέψη, είναι με τα θύματα και τις οικογένειές τους. Οι δράστες πρέπει να λογοδοτήσουν. Πρώτον, οι δράστες που πρέπει να λογοδοτήσουν είναι ξεκάθαρα οι κουφάλες της Δύσης. Εντάξει. Αυτή είναι η γνώμη μου. Οι δράστες οι οποίοι πρέπει να λογοδοτήσουν είναι αρχικά οι ηγέτες της Δύσης, οι οποίοι δεν αφήνουν αυτούς τους ανθρώπους σε χλωρό κλαρί. Και η αλήθεια είναι πως η Δύση δεν έχει να φοβηθεί κάτι ούτε από τη Μέση Ανατολή ούτε από την Ασία. Για όσους τρέξουν, βιαστούν και πούν ότι κοίταξε να δεις, αν δεν τους κάνουμε εμείς θα μας κάνουν αυτοί. Δεν υπάρχει περίπτωση να σε κάνουν. Όταν η Ρωσία έχει 5.700 κεφαλές και είναι ορθόδοξο κράτος, όταν η Αμερική έχει άλλες τόσες, όταν το Ισραήλ έχει, όταν η Γερμανία έχει, όταν οι Άγγλοι έχουν, όταν οι Γάλλοι έχουν, δεν νομίζω να μπορεί κάποιος να σε πειράξει. Δεν νομίζω να μπορεί έτσι εύκολα να έρθει ένα ασιατικό έθνος να ξυπνήσει και να πει πατάω το κουμπί. Εντάξει. Δεν γίνονται έτσι οι πόλεμοι πλέον αυτή την εποχή. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Τουλάχιστον μέχρι τώρα. Δηλαδή, τι είναι αυτό? Ότι οι μόνοι που συνεχίζουν και προκαλούν ασταμάτητα είναι οι δυτικοί. Και τελικά φτάνουν άνθρωποι όπως ο Αγιατολάχ Αλί Χαμενεή να λένε κάτι τέτοιο. Οι διαβολικοί εγκληματίες και εχθροί του Ιρανικού έθνους, το πιστεύω, για ακόμη μια φορά προκάλεσαν καταστροφή και μετέτρεψαν σε μάρτυρες έναν μεγάλο αριθμό συμπολιτών μας στην Κερμάν. Και συνεχίζει, θα υπάρξει σκληρή απάντηση σε αυτή την καταστροφή Θεού θέλοντος, δήλωσε ο ανώτατος ηγέτης της Ισλαμικής Δημοκρατίας. Κάτι ακόμα το οποίο είναι άκρως εντυπωσιακό. Εγώ, σαν άνθρωπος, σαν Γιάννης πάντως, έτσι, θα ντρεπόμουν για λογαριασμό της Δύσης που σε ένα μνημόσυνο, ό,τι και να είναι, που δεν έχεις πόλεμο με το Ιράν, δεν έχεις πόλεμο, εντάξει, λοιπόν, αλλού είναι ο πόλεμος. Σε ένα μνημόσυνο πας και δημιουργείς 100 νεκρών. Είναι ανήθικο, είναι απάνθρωπο, δεν το κάνεις στον χειρότερο εχθρό σου, στοχεύεις αθώους ανθρώπους οι οποίοι δεν φταίνουν σε τίποτα, στοχεύεις ορθώς θρησκευόμενους ανθρώπους και ας είναι μουσουλμάνοι, στοχεύεις ανθρώπους οι οποίοι πήγαν να αποτίσουν φόρο τιμής σε ένα νεκρό, και αυτό σαν Γιάννης εγώ δεν το δέχομαι με τίποτα. Θα ήθελα να πω μπράβο στους δυτικούς που έχουν όλα αυτά τα κότσια και κάνουν όλες αυτές τις ενέργειες. Τι να πω. Και με λυπεί και στεναχωριέμαι και προβλέπω ότι το μέλλον δεν θα είναι καθόλου καλό, θα είναι δυσίωνο. Επαναλαμβάνω για όσους έχετε πει τώρα, το είχα πει λίγες μέρες πριν βγει το 23, ότι το 24 θα γίνει χαμός, και εννοείται ότι όπως ακριβώς τώρα χτύπησε η Δύση, είδαμε χτυπάνε και οι Ιεμενίτες, δεν σταμάτησαν να χτυπάνε αβέρτα τα πλοία και τα καράβια και αναγκαστήκανε 12 χώρες, τσουτσέκια, 12 χώρες πεινασμένοι δυτικοί, 12 χώρες ξεφτυλισμένοι να πούνε σε κοινή τους δήλωση, πρώτον ότι φυσικά δεν φοράνε παντελόνια, γιατί κάτι φτωχοί και εξαθλιωμένοι
και σκελετωμένοι οι Ιεμενίτες. Τους έκαναν να τρέχουν πανικόβλητοι, να σώσουν τα βρωμοκάραβά τους, που να τα βάλουν εκεί που ξέρουν όλοι. Τους έκαναν λοιπόν οι Ιεμενίτες, οι οποίοι προέρχονται από δεκαετή πόλεμο, πείνα, εξαθλίωση, λειψιδρία. Τους έχουν καταστρέψει και αναγκαστήκανε λοιπόν 11-12 χώρες, αν το χωράει αυτό ο νου σας, να κάνουν κοινή δήλωση ότι εμείς θα εισβάλλουμε στην Ιεμένη, οι φλόροι εμείς της Δύσης, που φλόροι είστε, βρωμερά έθνη. Αυτά είναι τα ρηπάρατα έθνη τελικά του πλανήτη, όχι το Αφγανιστάν που λέγανε. Αυτά είναι τα ρηπάρατα έθνη, εντάξει. Λοιπόν, που λένε να συνασπιστούν και θα κάνουν νταντά την Ιεμένη. Θα κάνουν νταντά την Ιεμένη, που ήδη έχουν αφανίσει το 1/3 του πληθυσμού της από την πείνα. Αλλά αυτά δεν μπορεί να τα παίξει η κρατική μας τηλεόραση. Δεν μπορεί να βγει να τα πει όπως τα λέω εγώ, γιατί θα αναγκαστεί να βγάλει ο άλλος από μέσα του ήθος. Και φυσικά η δημοσιογραφία πρέπει να είναι ρομποτική. Αυτό το ξέρουμε όλοι. Η δημοσιογραφία πρέπει να είναι δεν πρέπει ούτε συναίσθημα τίποτα. Καταλάβατε. Αυτό είναι που με τρελαίνει. Αυτό είναι που με τρελαίνει. Αυτό. Ότι λείπει από αυτούς τους ανθρώπους η τσίπα. Από όλους. Γιατί όλοι αυτοί είναι μέσα στο κόλπο. Όλοι τρώνε με χρυσά κουτάλια. Όλοι τρώνε. Οπότε στο δικό μου το μυαλό δύο πράγματα μόνο μπορώ να βάλω και να εκφράσω αυτή τη στιγμή. Βίβα Γέμεν, που είναι το νούμερο 1, και το δεύτερο, αυτό που έχω πει πάρα πολλές φορές από το κανάλι και θα το λέω συνέχεια μέχρι οι δυτικοί να βάλουν μυαλό, ουέ κι αλίμονο αν οι Ασιάτες ενωθούν μία μέρα και γίνουν μία γροθιά. Ουέ κι αλίμονο. Δεν θα μείνει τίποτα όρθιο στην Ευρώπη. Καλό σας βράδυ αγαπητοί μου τηλεθεατές. Να είστε όλοι καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που αφιερώνετε πάντα στο κανάλι. Καλό βράδυ. Γεια σας.